Δεν κάνουμε αυτά. Διάλειμμα πρώτο μισάρο. Γεια σας κύριε Παναγία, τι κάνετε? Γεια σας. Είμαι η Νίκη από το Μετρόπολης. Μετρόπολης. Όσο πόντιος τον Αγγελάκο. Μετρόπολης. Τώρα είναι, τώρα ξεπρεσά. Σας κάνει ο Νικόλης ο κόκκινος. Κόκκινος. Δεν σε ξέρει, δεν σε ξέρει. Ο Γρηγόρης. Ο Γρηγόρης ο κόκκινος. Ξέρω πουστάκι είναι αυτό, πατρολάκι και δεν είναι. Δεν σε ξέρει, δεν σε ξέρει. Φέρφανε. Ο Γρηγόρης. Ο κόκκινος. Με δικαστοριά. Δικαστοριά. Το 2008. Με σένα με ξέρεις. Κι άλλα πολλά ευτράπελα που δεν θυμάμαι τώρα. Το Ανακόντα. Φαναχρέπας παρακαλάνε να μας κάνουν συνέντευξη στην Εσπρέσο. Παντελώς άγνωστη πριν 10 χρόνια, όχι Εσπρέσο, ούτε τα νέα της πολυκατοικίας δεν μας ξέρανε. Του λέω εγώ ότι είναι κάποιο λάθος δεν θα κάνεις, γιατί λέω για να μας παρακαλάνε από την Εσπρέσο, που πουλούσε τότε πολλές χιλιάδες φύλλα παραπάνω, να μας παρακαλάνε, να μας πάρουν συνέντευξη, να μας φωτογραφίσουν κιόλας, γυμνούς, με σταφύλια. Το ρύθμισα! Έψησε το Γκάλι το Χρήστο, ένα δημοσιογράφο του πρώην φίλου, του φάγε τα σπλάχνα 6 μήνες, μετά το έμαθε. Νιώθουν ένταξη, το φάχω, ρε, άμα φάγει. Του λέει εσύ, δεν σας ξέρουν ρε από την λαχταολιτό χωρίς την κάρτα. Τι να πουλήσετε στην Αθήνα, εσείς εκεί πέρα είναι η μεγάλη πηγή των φίλων. Άμα πάρει στην ένταξη, θα μάθω να πουλήσεις φίλα. Από εδώ τον είχε, από εκεί τον είχε, του βγάλει την ψυχή του ανθρώπου. Μας πάει στο, πώς το λένε, του Μαμαδά το ξενοδοχείο, Πόρτο Παλάς. Ο Μαμαδάς είναι φίλος μας και τον δύο. Απάνω στο Μαμαδά. Και αρχίζει, έρχεται ένας φωτογράφος, τραβάει από εδώ, σταφύλια από εκεί κτλ. Και ήρθε η ώρα να πούμε γυμνή στην παγιέρα με τον κόκκινο. Τόσα χρόνια ο κόκκινος μας είχε φάει τη ζωή. Ο Ανακόντα! Περάσαν πολλές γυναίκες από το Ανακόντα. Όταν ούλευα στον Αντένα μάτσε ρουκάτα. Παραμύθια. Έτσι ο Ανακόντα, αλλιώς ο Ανακόντα. Έτσι ο Βόας, αλλιώς ο Κροταρίας. Ήρθε η ώρα να το δω αυτό τον Ανακόντα. Βγαίνει το κόκκινος, παίρνει στην πανιέρα πρώτος. Σαγνάδες τα λοιπά. Μπαίνω και εγώ λέω, κόκκινο λέω, κάτσε και εκεί. Μην μας πει κανένας Ανακόντα. Θα πούμε ορολογικά πάνω και γαστροντερικά μετά. Σηκώνει το κόκκινο, σηκώνει το κόκκινο. Λέω αυτός είναι ο Ανακόντα. Αυτός είναι μαλάκα, λέει το φιδάκι με διαμαντής. Τους Ανακόντα είναι μαλάκα, λέει. Κι άλλα πολλά με το κόκκινο, είμαστε 12 χρόνια δίδυμοι. Ποιο? Το Ματίς! Με το αμάξι! Α, όχι, θέλω κάτι πιο... Δεν θυμάμαι. Το ρόπαλο! Τζουμάγιας λουκάνικο! Ό,τι πρέπει για γιορτές! Α, το ρόπαλο! Σκάει μύτη ο κόκκινος τελευταίο για το κόκκινο. Στο ραδιόφωνο, με βλέπει, πας box, να περάσω το box που πας! Φλόρε! Τι έγινε με μένα? Φλόρε το box! Τι έγινε με μένα? Χθες το βράδυ, τι? Μπήκα 3 ληστές στο σπίτι μου! Σε φόγια, κερασμούς. Και εσείς ρε μαλάκα, τι έγινε? Μπαίνω ένας μπροστά, του δίνω μια με την πόρτα, στα μούτρα. Δεν ξέρω σε ποια ταινία του είδα αυτό. Τον αφοπλίζω, του δίνω ένα πεντάρι. Πεντάρι, δεν κουράστηκες του λέω. Εσύ άμα δώσεις μια την πόρτα και τραβήσεις και ένα πεντάρι, από 120 σηκούς, 160 είσαι στο προεφραγματικό στάδιο. Είσαι μαλάκα! Και παίρνω το ρόπαλο του baseball και τους τρέφω σε φιλίγινο! Γάμισε τους ληστές. Μετά μια εβδομάδα, ο πειραθάρος, αυτός δεν είναι, δίπλα του. Μετά μια εβδομάδα, παθαίνει ο Γκαντίνας, ο παλιός τερματοφύλακας του Άρη, ένα ψηλό εγκεφαλικό.
Και πρέπει να πάμε στο Ιπποκράτιο, όχι, στο Αχέπα. Πάμε στο Αχέπα για να τον επισκεφτούμε. Φορά κρέμφο μισά τα γλυκά. Εντάξει. Τι να τον πάμε, αυτό έπαθε εγκεφαλικό, τι να τον πάμε. Του πήραμε ένα χυμό.